Για εσάς τους λέοντες, ο Δεκέμβρης έχει απ' όλα. Έχει χαρές, έχει δοκιμασίες, έχει ευνηδιασμούς, έχει έξοδα, αλλά έχει και εισπράξεις. Είναι ένας εξαιρετικά σύνθετος μήνας, τον οποίο εγώ θα σας συμβούλευα να τον αξιοποιήσετε επικοινωνιακά, κατακτώντας τους ανθρώπους που θέλετε, διαχειριστικά προνοώντας για την κάλυψη των αναγκών σας στο τέλος του μήνα και επαγγελματικά δίνοντας τον καλύτερό σας σε αυτό και κερδίζοντας τις εντυπώσεις. Επίσης, σας δίνεται η ευκαιρία να ταξιδέψετε μετά τις 16 του μήνα ή να περάσετε κάπου όμορφα τις διακοπές των Χριστουγέννων εκτός της χώρας με τη βοήθεια μιας φιλικής συμπαράστασης ή μιας συναισθηματικής. Τέλος, ελέγχετε την κατάχρηση των τοξινών, των ουσιών, των οτιδήποτε. Αποφύγετε δηλαδή να πάρετε βάρος αυτό το μήνα γιατί έχετε την τάση αυτή και μείνετε λίγο ψύχρεμοι στις αντιξοότητες που δεν θα λείψουν. Καλλιεργήστε εναλλακτικές έτσι ώστε να μπορείτε να μην χάνετε τον χρόνο σας πάνω απ' όλα.